Παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξω στο Blue Guy, στο Blue Guy. Έλα μαζί μου και θα πάμε στο Blue Guy, στο Blue Guy. Ναι, στο Blue Guy. Τέλος πάντων, μπαίνουμε workshop. Πάμε να μπούμε στις πίστες που μου είχατε στείλει. Τώρα θα παίξω πρώτα το Red vs Blue. Μπορεί να το ξαναπαίξω βίντεο. Δεν ξέρω, δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Τέλος απόντων. Πάμε τώρα. Red vs Blue. Okay. Oh my god. Εγώ άγγισα πάω από εδώ. Λοιπόν, γράψτε κάτω στα σχόλια. Red vs Blue. Τι σας άρεσε περισσότερο? Τι πρέπει τώρα να κάνω, δηλαδή ρε? Έτσι. Ανοίγουμε τις πόρτες. Τρόπο να πάω από πάνω. Βλακία. Τώρα στη βαριά μου να ξαναπάω. Οπα. Όχι από κάτω πρέπει. Οπα, όχι. Τρούμε στο red. Στο blue. Από εκεί είναι το blue. Αλλά να πάω στο blue τελείωνα. Πώς πάω στο blue ρε? Από εκεί. Τώρα πώς πάω από εκεί είναι θέμα. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Έτσι έγισε και πάλι. Πω, το πιστεύω. Έλα ρε. Τελείωνε. Όχι, έλα. Να έλειες, θα προσπαθήσω να το καταφέρω. Ναι, πάμε λίγο. Δετάδα. Απλά είμαι λίγο τυφλός. Μόνο αυτό είναι ένα από τα πιο το χόλαστα. Είμαι πολύ χαζός. Ωραία, ναι, ανέβηκα εδώ. Τώρα τι πρέπει να κάνω? Να μείνω εδώ να περιμένω η όλη μου τη ζωούλα? Όχι. Κάτι τώρα θα έχει μυστικό. Για ένα λεπτό. Όχι. Πάλι πάμε έτσι για να βλέπω. Γιατί αλλιώς δεν βλέπω. Έχω μούθει κόλπα. Για το ξαναπαίξω τις πίστες σας. Φιλαράκο μου, η πίστα σου με έχει εκνευρίσει πάρα πολύ. Οπότε λίγο. Έχω εκνευριστεί αρκετά, συγγνώμη. Κανονικά δεν πρέπει να κάνω live τις πίστες. Γράψτε μου εδώ στα σχόλια. Αν σας πειράζει να κάνω live τις πίστες κάποιες φορές όταν τιμώνω. Όταν εκνευρίζομαι μόνο. Λοιπόν. Συγγνώμη άμα σας κάνω να θυμώνετε. Τέλος πάντων, τώρα θα παίξουμε τον Δημήτρη που μου έχει στείλει. Μου στείλει ο Δημήτρης μια πίστα. Δεν είναι καταραμένο το Brawl Stars ρε φεν. Ναι, όπως είδατε είμαι εγκεκριμένος. Αυτή την πίστα δεν την έχει κάνει ο Δημήτρης, παιδιά, για όσους ρωτάτε. Απλά την έχει πάρει από το workshop και την έχει στείλει σε μένα. Έλα. Το μήπως. Περίμενε.
Άντε γεια. Κάνε κόλπο. Δημήτρης Νουμπάς. Πάνος Βασιλιάς. Δημήτρης ο Νουμπάς. Sorry Δημήτρη. Λοιπόν, όποιος βλέπει αυτό το βίντεο, να πατήσει το subscribe. Σας παρακαλώ, κάνε ένα subscribe. Είναι δωρεάν. Για να πάμε στους 600 θέλω. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα στο Winch, δύσκολο. Δεν είναι... Ο Δημήτρης την έχει στείλει αυτή, την έχει πάρει από το Winch. Έχει πάει στο αληθινό workshop. Υπήρχε το κωδικό. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Κάκι το χέρι μου. Αυτό είναι το κάκι το χέρι μου. Μάγκες. Τώρα άλλη μια φορά θα παίξουμε αυτή την πίστα και θα τελούσει αυτό το βίντεο. Έπαιξα λίγο. Το ξέρω, συγγνώμη. Έπαιξα λίγο. Συγγνώμη. Έπαιξα λίγο. Αυτό το ξέρετε τώρα. Συγγνώμη. Πώς με βάρεσες πρωί, ο τζουτζούκα σου. Μην πάω να τον βαρέσουνε, άντε πήγαινε πρωί, είναι πρωί τώρα. Δεν βαράμε το πρωί, το ξέρω καλέ κολέ, το ξέρω κολέ. Ουι, ευχαριστώ ρε. Βάραμε όσα θες. Ουι. Όχι, what the fuck. Bye. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μπουι.